Έλα ρε, με λεωφορείο. Ένα αμάξι, πάω, ένα το αμάξι. Και αυτό το κάνω. Ούτε εγώ ούτε χασιά δεν τα λεβοντώ με λεωφορείο. Καλά σου και με αυτή την εργασία, εντάξει, αλλιώς μπορώ να πει πιο μυστηρία. Να σου πω, είσαι από την αρχή στο διάστημα. Αυτό σε Σεπτέμβριο. Είσαι 9 η ώρα στα Ιταλία. Το ξυλουργικό είναι πολύ ωραία ιδέα. Και δεν είναι καθόλου τελικόλους παππούς. Αλλά το αξιολογικό είναι πολύ ωραίο. Τώρα εσύ το λες αυτό, καταλαβαίνεις ότι υπάρχει σεξ σκέτο. Ωραία. Πόσες είναι εμπλακήσεις με το κάμπο? Σε ελληνικό έχεις? Τώρα σου λένε οι γονείς πως υπάρχουν μια στρεβλότητα της εικόνας του εαυτού. Μην τους ακούς. Τα δικά τους λένε. Ναι, άμα σε λέει συναισθηματική, άμα δεν είσαι. Αλλά πιο. Aber die waren noch nicht gedreht. Εγώ δεν είμαι ρε φίλε. Ναι, μπράβο, είναι. Θα κάνει 2 ώρες την ημέρα. Τα έχω πει αυτό. Αυτό, τα έχω πει αυτά. Γιατί εγώ είμαι τύπος μικρής απ' έξω έχω και σκορπιό.